Καλημερούδια, Κυριακή σήμερα και εμείς βρισκόμαστε στο The Mall, διότι το Toy Story 5 έχει πρεμιέρα. Ήρθαμε μαζί με τη Stacy, φορώντας τα καπέλα μας. Stacy! Και αφού λοιπόν ντυθήκαμε και στολιστήκαμε σύμφωνα με αυτό που εμείς πιστεύουμε ότι μας ταιριάζει καλύτερα για τη συγκεκριμένη πρεμιέρα, όπως βλέπεις έχουμε λίγα διαφορετικό γούστο με τη Stacy, ήρθε η ώρα να πάρουμε το δρόμο για το mall. Εννοείται ότι εδώ και μία εβδομάδα που ξέρω ότι θα είμαι καλεσμένη στην επίσημη πρεμιέρα του Toy Story 5 έκανα απέραντες προσπάθειες για να πάρω μαζί μου και το μονάκριβο γιο μου. Δυστυχώς όμως στην περίπτωσή του ισχύει μόνο το χάσαμε το κορμί πατριώτη. Ευτυχώς έχω την Gwen Stacy μαζί μου. Προς το παρόν δηλαδή. Και εύχομαι ότι κάποια στιγμή ο μονάκριβός μου θα θυμηθεί πόσο πολύ τον αγαπάει η Μανούλα. Πάμε όμως τώρα προς τα Village Cinemas, διότι σε λίγο ξεκινάει η ταινία. Και όπως καταλαβαίνεις, οι εικόνες θα παραμείνουν εκτός της αίθουσας, διότι δεν μπορώ να σας δείξω τίποτα εντός, απαγορεύεται αυστηρά. Να σας πω μόνο ότι τα παιχνίδια, τα λατρεμένα, τα αγαπημένα μας επιστρέφουν και αυτή τη φορά έχουν ένα πολύ δυνατό αντίπαλο. Την τεχνολογία.